σπρώχτε με πίσω στη ζωή, κάθε σιρτάρι και πληγή. Σύρισε με. Και μη δεν έχει ο Κρέοντας τον ένα, τον αδερφό μας με τα φοιτηνής, ενώ άταφο καταφρόνε τον άλλο. Τον Ετεοκλή, όπως λένε, και με το δίκιο πρόσταξε. Να τον θάψουν με τιμή να πάει στους νεκρούς του κατοκόσμου. Αλλά το άθλιο, το κορμί του Πολυνίκη, ούτε να το κλάψουν, ούτε να το θυμίσουν, μα άταφο. Και Αθηναίοι το διαλάλησε στους πολίτες να τα αφήσουν. Γλυκό για τα όρνια θησαυρό που γύρω καρτερούν λιμασμένα για προφήτη. Αυτά ο καλός μας Κρέοντας για σένα και για μένα, λέω και για μένα, διαλάλησε. Κρατώ στα δόντια μυστικά, δεν θέλω χέρια βιαστικά. Καθάρισε με. Και το πράγμα το παίρνει όχι τσαψήφιστα, μα αν κάποιος από τους πολίτες το τολμήσει, θάνατος από του λαού της Πέτρας τον περιμένει. Έτσι λοιπόν, αυτά είναι. Μα τώρα εσύ θα δείξεις αν είσαι άξιο της γενιάς σου Μπλαστάρη ή αν ενώ είσαι από τέτοιους προγόνους, τους ντροπιάσεις.